ένα τηλεοπτικό ρεπορτάζ τις ημέρες της αποκριάς από την Βαρβάκιο αγορά με τα σαρακοστιανά εδέσματα να βρίσκονται σε πρώτο πλάνο έφερε στο φως πιθανότατα ένα παράνομο εμπόριο αλιευμάτων από την περιοχή των Ιωαννίνων. Ο λόγος για τις περίφημες καραβίδες των Ιωαννίνων που βέβαια δεν υπάρχουν στη λίμνη Παμβότιδα αυθονούν όμως στη λίμνη πηγών ΑΟΟΥ ενώ μικρότεροι πληθυσμοί υπάρχουν σε ποτάμια οικοσυστήματα. Σε κάποια από τα τηλεοπτικά πλάνα σε ιχθυοπολία της Βαρβακίου υπήρχαν τα μπελάκια που διαφήμιζαν τις καραβίδες των Ιωαννίνων σε μια περίοδο μάλιστα που η αλληλεία τους απαγορεύεται λόγω της αναπαραγωγής τους. Το θέμα αποκάλυψε ο Αθλητικός Σύλλογος Αεραστεχνικής Αλληλείας Ιωαννίνων, αποστέλλοντας σχετικό έγγραφο στις αρμόδιες διευθύνσεις αλληλείας και εμπορίου προκειμένου να διενεργηθούν οι σχετικοί αγορανομικοί έλεγχοι για το εάν υπάρχουν συγκεκριμένα παραστατικά. Αντίστοιχη διαδικασία, όπως τόνισε ο πρόεδρος του Συλλόγου Κώστας Φρίγκας, θα ακολουθηθεί και προς τις αρμόδιες διευθύνσεις των Ιωαννίνων, αφού το τελευταίο χρονικό διάστημα σε ιχθυοπολία της πόλης πόλουνται καραβίδες αγνώστου προέλευσης, με την επισήμανση όμως ότι πρόκειται για ντόπιο προϊόν. Καραβίδες Ιωαννίνων δεν υπάρχουν πλέον, επομένως είναι ή Μετσόβου ή άλλης περιοχής που μετονομάστηκαν σε Ιωαννίνων. Βέβαια, αυτή την περίοδο απαγορεύεται η αλιεία καραβίδες. Λόγω αναπαραγωγής. Επομένως έχουμε παράνομη λαθραλία, παράνομη διακίνηση, με ό,τι αυτό σημαίνει και συνεπάγεται από άποψη απώλειας φορολογητίας ύλης, κίνδυνο για τη δημόσια υγεία και επιβράβευση των λαθραλίων. Πρέπει οι υπηρεσίες να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν μπορούν τα υδάτινα συστήματα να ανέχονται λαθραλίες και μάλιστα διακινητές παράνομων αλιευμάτων. Εμείς προβήκαμε σαν σύλλογος στις απαραίτητες ενέργειες με έγγραφο τόσο στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης στη Διεύθυνση Αλληλείας όσο και στην Εποπτεία Εμπορίου της Περιφέρειας Αττικής να αναζητηθούν παραστατικά. Εάν υπάρχουν, αλλιώς θα επιβληθούν οι κυρώσεις. Θα κάνουμε το ίδιο και στις υπηρεσίες των Ιωαννίνων γιατί και εδώ κατά καιρούς παρατηρείται παράνομη διακίνηση αλιευμάτων. Είμαστε σίγουροι γιατί κατά καιρούς έχουμε οι ίδιες σε δικές μας κινητοποιήσεις έχουμε συλλέξει παράνομα μέσα αλίας καραβίδας στη λίμνη πηγών ΑΟΥ. Θα συνεχιστεί αυτό με τη βοήθεια της Ιεροφυλακής και της αστυνομίας Μετσόβου. Εκεί εντοπίζεται κυρίως το πρόβλημα, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, αλλά ζητάμε και τη συνδρομή των υπηρεσιών που είναι η δικιά τους δουλειά. Ελπίζουμε κάτι να γίνει σε αυτό το θέμα γιατί έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις.